Διαλέξτε σήμερα, λέει ο Κύριος, ποιον θέλετε να δουλεύετε. Διαλέξτε. Εγώ έβαλα μπροστά σας την ευλογία και την κατάρα. Δηλαδή, ή κάνεις το θέλημα του Θεού ή δεν το κάνεις. Ή θα κάνεις το δικό σου ή του Θεού. Τι θέλεις να κάνεις. Το κόστος, αδελφοί, γιατί να ακολουθάς το Χριστό είναι κόστος. Αλλά τι κόστος, αδελφοί. Εν συγκρίση με το δώρο του Θεού της αιωνίας ζωής, τι έρθει, οχριούν όλα τα υπόλοιπα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είναι ανάξια λόγου. Πρέπει δηλαδή να τα απαρνηθώ όλα. Πρέπει δηλαδή να τα αφήσω όλα και να τα καταλήψω και να ακολουθήσω τον δρόμο του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αυτό πρέπει να κάνεις. Γιατί πρόκειται να δεχτείς μια άλλη ζωή. Μια αιώνια ζωή. Οπότε αξίζει να τα καταστρέψεις αυτά. Ο Χριστός όμως, επειδή πάρα πολύ σ' αγαπάει, τι θα κάνει, θα σ' αναζητήσει. Θα σου δώσει ένα φως. Θα σου δώσει ένα κίνητρο να επιστρέψεις και να τον ψάξεις μέσα στην εκκλησία. Αχ, προβατάκι μου, πολύ κουρασμένο είσαι. Χάθηκες, θα φοβήθηκες, θα ταλαιπωρήθηκες, θα αισθάνθηκες λύκους να σε κοιτάζουν από κάπου δεξιά και από αριστερά. Έλα να σε πάρω στην πλάτη μου, να σε πάω εγώ στη μάτρα. Τον αγαπάς τον Χριστό? Αν τον αγαπάς, θα γυρίσεις πίσω. Θα μετανοήσεις, θα επιστρέψεις. Θα πεις, Κύριε, σε ξέχασα. Συγχώρεσέ με, Κύριε, επιστρέφω. Να σε βρω. Πού θα τον ευρούνε τον Ιησού? Στο ναό, Πού θα βρω σωή αιώνια? Πού θα βρω σωτηρία? Πού θα βρω τον Χριστό? Δεν εξεύρεται ότι πρέπει να είμαι στα του Πατρός μου? Είναι ένα σημαντικό στοιχείο αυτό, να μαρτυρεί ο Κύριος για το λόγο του, γιατί είναι και ένας τρόπος αυτό, έτσι να προσελκυθούν οι ψυχές προς Αυτόν. Και ένα πολύ ωραίο κήρυγμα ο Κύριος, το οποίο έλκει όλες τις ψυχές. Όλοι θέλανε να ακούνε το κήρυγμα του Κυρίου. Μα είναι δυνατό να δέχεται αμαρτωλούς? Αρκεί να πεις, έλα Κύριε. Θέλω να με πλύνεις και εμένα με το αίμα σου. Θέλω, Κύριε, και εμένα να με καθαρίσεις. Και εμένα να με συγχωρέσεις. Και εμένα να μου δώσεις το φως αυτό να αρχίζω να βλέπω. Και η αγάπη του Θεού είναι διαφορετική, ξεχωριστή, ποιοτική, έμπραχτη, πρακτική. Και φαίνεται πάνω στο σταυρό του Γολγοθά, αδελφιά μου. Αλλά συνειδητά επιλέξαμε και επιλέγουμε να ακολουθάμε αυτόν, πληρώνοντας και το κόστος. Εφέρθη ως αρνίον έμπροσεν του Κύροντος αυτό άφωνον. Δεν μίλαγε καθόλου. Ούτως, λέει, δεν ίνιξε το στόμα αυτό. Κατά κάποιο τρόπο ο Θεός κάνει ένα φοβερό έργο, πολύ μεγάλο έργο, για να μας συγκινήσει, να μας συγκλονίσει, να ελκύσει τα βλέμματα, να ελκύσει τις καρδιές. Πεθαίνει επάνω στο σταυρό για να σε ελκύσει και να πεις, φοβερό γεγονός. Γιατί πεθαίνει? Για μένα, φοβερό γεγονός. Ο Ιησούς μας τώρα είναι ο πιο ταπεινός. Κανένας δεν έκανε αυτό που έκανε ο Ιησούς. Ο μόνος άνθρωπος ο οποίος διέφερε από όλους τους ανθρώπους τους άλλους και διαφέρει μέχρι σήμερα είναι ο άνθρωπος Ιησούς Χριστός. Μόνο ο Ιησούς Χριστός μπορεί να σώσει, να ελευθερώσει, να ευλογήσει. Κανένας άλλος. Γιατί εδώ από τη γη για να σωθεί κανείς, σώζεται μόνο από τον Ιησού Χριστό.